σεβαστοί πατέρες, κυρίες και κύριοι βουλευτές, εκπρόσωποι της τοπικής αυτοδιοίκησης, κυρίες και κύριοι, θα έχετε κουραστεί λίγο. Αλλά θα προσέξετε όμως ότι ο Συμπασμιότατος αποφάσισε να βγάλει τα κάστανα από τη φωτιά. Ήδη πήρατε μια μικρή γεύση από το βιβλίο, όσοι δεν έλεγε μέχρι στιγμής να το διαβάσετε. Λέγεται στο γεροντικό η εξής ιστορία. Κάποτε προσέγγισε τον γέροντα ένας νεαρός άντρας και του ζήτησε να γίνει υποτακτικός του. Η επιθυμία του ήταν να γίνει ιερεύς και να εργαστεί σε μια ενοριακή εκκλησία με τους νέους. Αυτό επιθυμούσε. Ο γέροντας τον συμβούλευσε να τον αφήσει ήσυχο, να αφήσει αυτό το όνειρο γιατί είναι δύσκολο, να γυρίσει στο σπίτι του και να ασχοληθεί με άλλες δραστηριότητες όπως είναι να παντρευτεί, να κάνει παιδιά, να κάνει μια δουλειά κτλ. Εκείνος επέμεινε και μετά από χρόνο πολύ ο γέροντας τον δέχτηκε στο μοναστήρι και το ανέθεσε ως πρώτη δοκιμασία να πάρει ένα κούτσουρο από τα καυσόξυλα που είχαν στην αποθήκη, να πάει στο γειτονικό βουνό που ήταν κοντά στο μοναστήρι, να το φυτέψει και χειμώνα καλοκαίρι να πηγαίνει με ένα καταβρακτήρι πρωί-πρωί να το ποτίσει. Μέχρι τότε που αυτό θα έβγαζε φύλλα και φτερά, δηλαδή θα φύτρωνε. Τι να κάνει, είχε δεσμευτεί, το έπιασε στο φιλότιμο και άρχισε αυτή τη διαδικασία. Αλλά πάρα πολύ γρήγορα, πριν περάσει πολύ καιρός, άρχισε να νευριάζει, έπαθε κατάθλιψη, έβριζε μέσα του το Θεό, τον δαίμονα, τον παπά, τον ηγούμενο, άρχισε να σκέπτεται να εγκατέλειψει. Έπεσε σε θλίψη. Από μια μεριά τρεπόταν όμως να πάει στον ηγούμενο και να πει το και το, θέλω να φύγω, θέλω να κάνω και τα διάφτα. Αρχίζει μια διαδικασία που την ονομάζουμε εξουθένωση, διότι δεν έβρισκε νόημα σε αυτό που έκανε. Μα ήταν δυνατόν ποτέ να κούτσορο να βγάλει φύλλα και φτερά. Και τι ανοησία έκανε αυτή. Εμείς θα λέγαμε σήμερα ότι ο ηγούμενος του είχε αναθέσει να λύσει ένα πρόβλημα τύπου Ζεν, το οποίο μέσα του έχει μια αντίφαση και το οποίο δεν μπορείς να το λύσεις αν δεν το νοηματοδοτήσεις και αν δεν μπορείς να το αγαπήσεις. Μη σας κουράζω επειδή είναι γνωστή αυτή η ιστορία. Μετά από πολύ καιρό και αφού πέρασε μια φάση απελπισίας, έγραψε μέσα στο μυαλό του η ιδέα ότι αυτό που του είχαν αναθέσει μπορεί να έχει κάποιο νόημα με το όνειρο που είχε να πάει στην ενορία. Και Θεού θέλοντος και Θεού επιτρέποντος, μετά από 5-6 χρόνια το κούτσο φύτρωσε. Και χαρούμενος πήγε στον ηγούμενο και του λέει να, φύτρωσε. Μπράβο του λέει ο ηγούμενος, πολύ καλά. Αλλά του λέει βρε γέροντα, με πέθανες, με διέλυσες, με τρέλανες, τι είναι αυτό που μου ανέθεσες, δεν υπήρχε ένας πιο κατάλληλος δρόμος. Δεν μπορώ ακόμα να χαμέψω ούτε να έχω καταλάβει τι νόημα έχει αυτό. Α, λέει, το νόημα είναι πολύ απλό. Οι άνθρωποι είναι σαν τα κούτσουρα, δεν αλλάζει το μυαλό τους. Δεν το έχει καταλάβει αυτό. Πώς θα πήγαινε να παλέψει την εκκλησία με τους νέους. Μπας και νομίζεις ότι είναι μια εύκολη δουλειά. Δεν μου λες, τώρα που κατάλαβες πώς είναι οι άνθρωποι στην εκκλησία, μπορεί θέλεις να πας να γίνεις ιερέας και θέλεις να πας. Η απάντηση μένει ανοιχτή. Για κάθε έναν ο οποίος βρίσκεται σε ένα τέτοιο μέτωπο, να παλεύει με τα κούτσορα μέχρι τότε που αυτά θα ανθίσουν. Το burn-out του πνευματικού, του αξιωματικού, του καθηγητού και του αρχιερέα και του κάθε ανθρώπου ο οποίος αποφασίζει να παλέψει με ανθρώπινες ψυχές, μοιάζει σαν να παλεύει κανείς με ένα κούτσορο, σαν να παλεύει με κάποιον νεκρό. Πάνω σε αυτό το σημείο ήθελα Συμπασμιότατε να σας ευχαριστήσω θερμά για την πρόσκληση που μου κάνατε, να έρθω εδώ και να σχολιάσω το βιβλίο σας, το οποίο είναι πάρα πολύ σπουδαίο, είναι πάρα πολύ σημαντικό. Πρέπει ευθύς εξ αρχής να πω ότι δεν έχω πείρα σημαντική, έχω μια μικρά πείρα με ιερατικές οικογένειες και με ιερείς. Έχω μια πολύ μικρή πείρα. Αλλά έχω μια σημαντική πείρα με αξιωματικούς, με ατυχήματα όπως ακούσατε, με προβλήματα διοίκησης και με αδιέξοδα διοίκησης και επίσης είχα την μεγάλη τύχη να διαχειριστώ μερικά πολύ σοβαρά burn-out στο πλαίσιο της ιατρικής μου υπηρεσίας.
Επομένως, κατά έναν τρόπο έχω επαθύνει σε αυτό το θέμα και το έχω διδάξει. Από αυτή την πείρα θα σας πω δύο λόγια. Και δεν θα σας κουράσω. Θα τελειώσω σύντομα. Λοιπόν, η αφήγηση αυτή που σας είπα προηγουμένως, παρεπτόντως να πω και κάτι άλλο, βρίσκω την ευκαιρία και θέλω να εκφράσω και νομίζω ότι εκφράζω τις ευχαριστίες όλων εκείνων των ανθρώπων, ιερέων και κληρικών και άλλων και ψή, οι οποίοι μετήχαν σε αυτή την ομάδα που ονομάστηκε Όμιλος της Θήβας. Μια προσπάθεια που ξεκίνησε το 1988, κράτησε κάπου 10 χρόνια, να εκφράσω τις θερμές μου ευχαριστίες, μακαριότητες σε εσάς, διότι το ευλογήσατε αυτή την πρωτοβουλία και τη στηρίξατε και τότε που η ομάδα ήταν εν ζωή ως όλων, αλλά και μετά όταν τα μέλη της ομάδος εξελίχθηκαν σε διάφορους τομείς, ήσασταν δίπλα και με την πρωτοβουλία εκείνη για την Διεθνή Ομάδα των Ορθοδόξων Ψυχοθεραπευτών που κάπως ξεπήδησε μέσα από εκείνη την πρωτοβουλία. Και που νομίζω απόψε σεβασμιότατε Ηλίου, είστε κατά έναν τρόπο, χωρίς να το ξέρετε κι εσείς, ένα μέλος αυτής της ομάδας του Ομίλου της Θήβας, η οποία είχε επιχειρήσει να συνδέσει ιδέες που έρχονται από την παράδοσή μας, την θεολογική και την πρακτική και επίσης να τα συνδέσει με την επιστήμη και να καταθέσει ένα λόγο σε επιμέρους θέματα. Η αφήγηση αυτή την οποία σας είπα προηγουμένως περιέχει όλα αυτά τα στοιχεία της ματέωσης. Και επίσης περιλαμβάνει και εξηγεί πολύ ωραία αυτό που παθαίνει κανείς όταν παλεύει ή εκτίθεται στην τοξικότητα των ανθρώπων. Θυμάστε τον Ελίτη που λέει στο άξονα στη «Οξυδώθηκα μέσα στην οτιά των ανθρώπων». Και αμέσως μετά κάνει μια παραπομπή σε αυτό που ο ποιητής αισθάνεται ότι είναι η έξοδος. Μακρινή, μητέρα, Ρόδο, το αμάρα του. Οξυδώθηκα μέσα στην οτιά των ανθρώπων. Οι άνθρωποι έχουν μια τοξικότητα, είτε το θέλουμε είτε δεν το θέλουμε. Αυτό είναι μια αλήθεια. Κατά έναν τρόπο, ένας ιερέας είτε παλεύει στο μοναστήρι, είτε παλεύει με το Θεό, είτε παλεύει με το Θεό, με το διάβολο και με τους ανθρώπους, είναι όλα αυτά. Χρειάζεται να αναπτύξει αυτό που στην ψυχανάλυση ονομάζεται negative capability. Σκέφτομαι πόσο σημαντική είναι αυτή η ιδιότητα για τους βουλευτές μας. Άκουσα ότι στο ακροατήριο υπάρχουν κάποιοι. Αυτό που λέγεται negative capability. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει να αντέξει κανείς το αρνητικό. Το αρνητικό της σχέσης. Που στην πραγματικότητα σημαίνει απουσία αγάπη, σημαίνει σύγκρουση, σημαίνει φθόνος, σημαίνει κόπωση, σημαίνει προσωπική διάλυση. Σε ορισμένες περιπτώσεις, όπως είναι το burnout. Θα ήθελα επίσης, πριν προχωρήσω, να εκφράσω τα θερμά μου συγχαρητήρια στον σεβασμιότατο Ηλίου για τη σύλληψη αυτού του βιβλίου, που είναι ευκολοδιάβαστο, είναι εντελεχές, είναι μεστό νοήματος, αλλά και τις εκδόσεις Αποστολικής Διακονίας για την έκδοσή του και την πολύ καλή του εμφάνιση και ιδιαιτέρως για το πίνακα του Σαγκάλ, ο οποίος νομίζω έχει μία πρόταση. Αν διαβάσετε το βιβλίο και το συνδέσετε, και θα προσπαθήσω αυτό να το αναδείξω. Δεν ξέρω αν αυτό έγινε εν επιγνώση, εάν το διαλέξετε επειδή το είχατε αυτό στο νου σας, αλλά νομίζω ότι υπάρχει μία πρόταση η οποία είναι πολύ ενδιαφέρουσα. Διακρίνω ότι ο συγγραφέας, ο μιλίος πραγματικός πατέρας που τολμά να θέσει το δάκτυλο επί των τύπων των ύλων, το ακούσατε αυτό προηγουμένως, ποιοι είναι οι ύλοι και δύσκολα μερικά από αυτά τα καυτά κάστανα. Αναφερόμενος στον έγαμο και τον άγαμο κλήρο, επιχειρώντας να συγκεράσει γνώσεις που προέρχονται τόσο από την Ορθόδοξη Πνευματική παράδοση, αλλά και από τη θύλαθεν σοφία των επιστημών της ψυχολογίας, της ψυχανάλυσης και του management, την οποία παραθέτει και συζητά συστηματικά. Ο συγγραφέας δίνει έμφαση κυρίως στην ατομική ψυχολογία, χωρίς να παραλείπει να θέσει θέματα που αναφέρονται στην αποστολή του ιερέα, στον εκκλησιαστικό οργανισμό, στην κοινότητα των πιστών, στις μεταβολές του κοινωνικού και του πολιτισμικού περιβάλλοντος. Είναι δηλαδή μια ταπιτσερή, πελώρια, με πάρα πολλές προλές και μεγάλη πολυπλοκότητα και χρειάζεται εμβάθυνση, πολλή μελέτη για να τραβήξει κανείς ιδέες, προτάσεις, σκέψεις για το τι δέον γενέστε.
Το βιβλίο αυτό έρχεται στο φως της δημοσιότητας σε μια κρίσιμη περίοδο εξέλιξης της ελληνικής κοινωνίας, αλλά και της Ελλαδικής Εκκλησίας, νομίζω, αναδεικνύοντας ένα σοβαρό θέμα με πολλές συνιστώσεις και με πολλές επιπτώσεις. Προτείνει επίσης ορισμένα κατάλληλα μέτρα για την αντιμετώπιση αυτού του προβλήματος προληπτικά και θεραπευτικά. Λοιπόν, με αυτά τα εφόδια και με αυτές τις σχέσεις προσέρχομαι να σας μιλήσω για ορισμένα σημεία, αλλά πρέπει να πω ότι η σκέψη μου έχει επηρεαστεί πάρα πολύ από τα βιβλία και την εξαιρετική συνεισφορά πάνω στο θέμα των προτάσεων που βρίσκονται στα βιβλία του πατρός Βασιλείου Θερμού και του πατρός Αδαμαντίου Αποστήλη, τα οποία είναι ένα όλο. Έχουμε δηλαδή μια πρόταση από διάφορες πλευρές, σε διάφορα επίπεδα ενός εξαιρετικού πολύπλοκου προβλήματος και όπως συγγραφέας μας, πολύ επισταμένα και σε διάφορα σημεία, κάνει πάρα πολλές παραπομπές και αναφορές. Θα σας παρουσιάσω λοιπόν εν συντομία ορισμένα σημεία όπου στάθηκε η προσοχή μου από τα πολλά σημαντικά που θίγονται στο βιβλίο και όπου ο χρόνος δεν επιτρέπει να αναδείξω και να σχολιάσω. Επιθυμώ, αυτή ήταν η πρότασή μου, να συμβάλλω στην εμβάθυνση της προβληματικής του συγγραφέα και πάνω σε ορισμένες ιδέες που ο Σεβασμιότατος αναπτύσσει στο βιβλίο του. Ποια είναι αυτά τα θέματα τα οποία θα σας δείξω? Θα σας πω δύο λόγια για αυτό που ονομάζω ο παράδοξος προϊστάμενος. Στο βιβλίο αναφέρεται ως εκκλησιαστικός οργανισμός η ιδιοτυπία του ιερατικού προϊσταμένου, ο οποίος έχει διάφορα επίπεδα. Μέσα σε αυτό μπορεί να είναι και ο αρχιερέας, αλλά μπορεί να είναι και ο προϊστάμενος του ναού. Μπορεί να είναι... Το δεύτερο σημείο θα ήθελα να θίξω αυτό που λέγεται στο βιβλίο και είναι τρομακτική σημασία σε αυτό που θα ονόμαζα απουσία κατάλληλου ανθρωπίνου περιβάλλοντος στήριξης όταν αρχίσει η κρίση. Το άλλο είναι η προσωπικότητα του ιερέα. Το επόμενο και το πιο σπουδαίο είναι αυτό που ονομάζω η ψυχική κατάρρευση, η νύχτα της ψυχής, η ψυχική νέκρα. Αυτό είναι το burnout στη σοβαρή του μορφή, διότι burnout στη σοβαρή του μορφή σημαίνει μελαγχολία ή αποδιοργάνωση αυτού. Και είναι προς τιμήν του συγγραφέα, ο οποίος δεν διστάζει να προτείνει να αξιοποιηθούν σε αυτές τις περιπτώσεις όπλα και εργαλεία τα οποία έρχονται από το χώρο της ιατρικής, της ψυχολογίας και της ψυχανάλυσης, δηλαδή να προτείνει την θύραθεν ψυχοθεραπεία και ψυχανάλυση σε συνδυασμό με την νηπτική παράδοση και την πνευματική εργασία. Νομίζω ότι είναι μία, το έχουμε ακούσει και από τον πατέρα Βασίλειο και από τον Αδαμάντιο Αυγουστίδη, αλλά έχω την εντύπωση ότι τώρα ακούγεται αυτό και από το στόμα ενός αρχιερέως και παίρνει ένα ειδικό βάρος. Μπορεί αυτό να ήταν επιστημονική αλήθεια, πολύ γνωστή, αλλά τώρα παίρνει ένα κύρος και μπορεί να δώσει την ευκαιρία να συζητηθεί πώς μπορεί να γίνει η σύνδεση αυτών των δύο παραδόσεων. Υπάρχουν θέματα σύγκρουσης, υπάρχουν θέματα συμφωνίας. Είναι ένα θέμα το οποίο παραμένει ανοιχτό, αλλά το οποίο είναι πάρα πολύ σπουδαίο και σας συγχαίρω γι' αυτό. Και τέλος, θέλω να θίξω ένα ουσιώδες σημείο στη θεραπεία του burnout και να κάνω και μια πρόταση προς τον Μακαριότατο και μια πρόταση στο ακροατήριο πάνω σε αυτά τα θέματα. Νομίζω ότι είναι καιρός αυτός. Σχετικά με τον παράδοξο προϊστάμενο. Συνήθως, και ο συγγραφέας το παρουσιάζει αυτό, υπάρχουν τρεις προσωπικότητες που δημιουργούν μια παραδοξότητα στον προϊστάμενο. Είναι ο πολύ ψυχαναγκαστικός χαρακτήρας, ο ναρκισσιστικός χαρακτήρας που ακούσατε κάτι γι' αυτό, αλλά θα προσέθετα ότι είναι και ο παρανοηδής χαρακτήρας και ο αντιφατικός χαρακτήρας. Λοιπόν, αν σας λάχει να πέσετε στα χέρια ενός τέτοιου προϊσταμένου, έχετε πολύ σοβαρό πρόβλημα. Αλλά έχει πολύ σοβαρό πρόβλημα και η αποστολή. Έχει πολύ σοβαρό πρόβλημα η ενορία. Και μπορεί να έχει και πολύ σοβαρό πρόβλημα και η Μητρόπολης. Είναι ένα πάρα πολύ μεγάλο θέμα. Γιατί αυτές οι προσωπικότητες έχουν ένα χαρακτηριστικό, παρόλο την πρόθεσή τους να βοηθήσουν, να οδηγήσουν, να κάνουν την θυσία τους κτλ.
έχουν κάτι το οποίο δεν το ελέγχουν στον εαυτό τους και έχουν ένα χαρακτηριστικό να τρελαίνουν τους συσταμένους. Ο Σεβασμιώτος αναφέρεται σε ένα περίφημο άρθρο του Κέντερ Μπρις, ενός ψυχαναλυτή καθηγητού στο Καναδά κάπου εκεί, ο οποίος περιέγραψε πολύ ωραία αυτό το σύνδρομο του διευθυντού, ο οποίος τρελαίνει τους υπαλλήλους. Είναι πάρα πολύ ωραίο και σας συγχαίρω, δεν ξέρω πού το βρήκατε αυτό, είναι καταπληκτικό. Αυτό δηλαδή μόνο το άρθρο πρέπει να γίνει αντικείμενο παρουσίασης και μελέτης. Το δεύτερο θέμα για το οποίο σας είπα, όταν δημιουργείται κρίση, δηλαδή ξεκινάει το burnout, δημιουργούνται διάφορα φαινόμενα και μπορεί πράγματι να μην μπορεί να υπάρχουν άνθρωποι, δηλαδή άλλοι ιερείς ή όχι ιερείς, όπως μπορεί να είναι η παπαδιάς ή όπως είναι ο αδελφός του ιερέα, οι οποίοι αποτυγχάνουν, δεν θέλουν ή το βάζουν στα πόδια και δημιουργείται ένα κενό. Υπάρχουν προσωπικά, ξέρω δηλαδή κάποιους ιερείς οι οποίοι βρίσκονται σε μια δεινή κρίση, κάτι περισσότερο από burnout, και οι οποίοι πράγματι βρίσκονται χωρίς στήριξη όταν και η γυναίκα τους και οι άνθρωποι δικοί τους έχουν εγκαταλείψει. Είναι φοβερό αυτό το οποίο να συμβαίνει. Δηλαδή αυτό κάπως πρέπει να το σκεφτούμε πώς θα γίνει. Εν τω μεταξύ, επειδή ήδη είναι κάπου σε ένα χάος, γιατί το burnout σημαίνει ότι ακυρώνονται οι πνευματικές δυνάμεις, ακυρώνεται η βούληση, ακυρώνεται η πρωτοβουλία, αρχίζει να καταρρέει το πρόσωπο. Λειτουργίες οι οποίες προηγουμένως υπήρχαν τώρα δεν λειτουργούν. Δεν μπορούν να αξιοποιήσουν οι υπηρεσίες που η πατρίδα, δηλαδή το κράτος, μπορεί να διαθέσει και να διαθέσει δωρεάν, διότι μοιάζουν με εκείνο τον παράλυτο, με εκείνο τον τυφλό, ο οποίος είναι στη λύπη στη δεξαμενή της Βυθεσδά και δεν έχει άνθρωπο να τον έριξει μέσα. Λοιπόν, είναι πολύ σημαντικό αυτό το θέμα της περιραίουσας ατμόσφαιρας, η οποία την κρίσιμη στιγμή, σας θυμίζω το σήμωνα των Κυριναίων. Ο Κύριος μας στον δρόμο προς τον Γολγοθά έκανε κάποια στιγμή που δεν μπορεί να σηκώσει τον σταυρό. Και είναι εκεί ο Κυριναίος ο οποίος λέει: εγώ να τον πάρω τον σταυρό. Λοιπόν, υπάρχουν ιερείς αυτή τη στιγμή, οι οποίοι δεν υπάρχει ένα σύμμονας Κυριναίος να σηκώσει το σταυρό της τρέλας τους, αν θέλετε, δηλαδή το σταυρό του burnout, γιατί περί αυτού πρόκειται. Το καταπληκτικό είναι ότι όταν ένας άνθρωπος περιπέσει εκεί, παραλίγουν οι δυνάμεις του, απελπίζεται και αρχίζει να ονειρεύεται το θάνατο. Επομένως, δεν μπορούμε να κουβεντιάσουμε αυτά τα θέματα, το ακούσατε και προηγουμένως, χωρίς να κουβεντιάσουμε σε βάθος, εάν μπούμε σε θεραπεία, το θέμα του έρωτα και του θανάτου. Έρωτας, σεξουαλικότητας, θάνατος, ψυχικός θάνατος και οι περιπροκές τους είναι αυτά τα οποία, με γλώσσα ποιητική τα λέω, για να μην τα πω ψυχιατρικά και γίνονται καταλαβίστικα. Είναι αυτά τα οποία δημιουργούν ένα κεντρικό, ψυχικό και σωματικό και οικογενειακό αδιέξοδο δράμα. Το επόμενο στοιχείο είναι, ήδη μπήκα σε αυτό, είναι η ψυχική κατάρρευση, η νύχτα της ψυχής, η ψυχική νέκρα. Θέλω να σας θυμίσω, γιατί από εκεί θα με καταλάβουμε καλύτερα, ότι κατά ένα μυστηριώδη τρόπο ήδη ο Όμηρος στην Οδύσσεια, μέσα από την Κύρκη, λέει στον Οδυσσέα, ο οποίος νοσταλγεί να γυρίσει στην Ιθάκη, ότι για να πας στην Ιθάκη θέλεις ένα κλειδί και αυτό το κλειδί το έχει κάποιος ο οποίος έχει πεθάνει και πρέπει να βρεις έναν τρόπο να πας στον κάτω κόσμο, να τον βρεις, να σου δώσει το κλειδί και τότε θα πας στην Ιθάκη. Έχουμε μία μεταφορική διατύπωση εμπειρίας θανάτου και έχουμε, όπως ξέρετε, την κάθοδο του Οδυσσέα στον Άρη, στο λάμπρο της Οδύσσειας. Αυτό που ονομάζεται νέκη. Λοιπόν, θέλω να σας πω ότι το burnout και η μελαγχολία και η ψυχική νόσος είναι μια κατάσταση θανάτου τύπου νέκειας. Και οι ποιητές βέβαια μπορούν με διάφορους συνδυασμούς ποιητικούς και ανάλογα με τις ανάγκες του ποίηματος να μας δείξουν τον δρόμο, να δείξουν την κατεύθυνση. Στην πράξη όμως αυτά δεν γίνονται με ποιητικό τρόπο, ούτε γίνονται με φανταστικό τρόπο. Στην πράξη πρέπει να υπάρχει άνθρωπος να σε πάρει από το χέρι για να σε βγάλει από αυτή την κατάσταση. Και έτσι εισάγεται το θέμα της θεραπείας. Πηγαίνουμε λοιπόν σε αυτό το τελευταίο σημείο, για να μην σας κουράσω περισσότερο, αυτό που ονόμασα ένα ουσιώδες σημείο στη θεραπεία και μια πρόταση που είναι σαν συμπέρασμα, θα σας έλεγα τα εξής. Για την αντιμετώπιση αυτού του
προβλήματος, το οποίο λεπτομερώς εκτίθεται και με επάρκεια σε αυτόν τον τόμο, ιδιαιτέρως δε οι ενδιαφερόμενοι που θα ήθελαν να ασχοληθούν με αυτό επαγγελματικά, υπάρχει μια πλούσια βιβλιογραφία για να κατοπιστούν σε βάθος τα επιμέρους θέματα. Ο συγγραφέας μας προτείνει τα εξής στάδια. Είναι πολύ ωραίο αυτό, πάρα πολύ ωραίο αυτό. Το πρώτο το ονόμασε το στάδιο της τροφοπαίδησης. Δεν ξέρω πού τον βρήκε αυτόν τον όρο, δεν μου αρέσει καθόλου, αλλά πάντως μου αρέσει το νόημά του. Τι θα πει τροφοπαίδη? Θα πει ότι ένας άνθρωπος ο οποίος μπαίνει σε αυτή την κατάσταση, το πρώτο που πρέπει να βρεθεί ένας τρόπος είναι να του αφαιρεθούν οι ευθύνες. Δηλαδή να βάλει φρένο. Μεταφορικά, αυτό θα πει τροφοπαίδηση. Είναι λοιπόν αυτό το θέμα του να βγει από το μέτωπο. Είναι, το ξέρετε αυτό, παλιά παράδοση, στον πόλεμο, οι στρατηγοί στέλνουν στρατεύματα για να κρατήσουν ένα λόφο 24 ώρες, 48 ώρες, άντε 72 ώρες, αλλά μετά το αντικαθιστούν με ένα άλλο. Το αποσύρουν, ακριβώς για να μην γίνει κόπωση, παρέτηση, γιατί αυτό δημιουργεί πανικό, διάλυση της ομάδας, ανυπακοή, αρχίζουν να γίνουν τέτοια πράγματα. Εγώ χρειάζεται αυτό το πρώτο στάδιο. Πολύ ωραίο. Στο δεύτερο στάδιο το περιγράφει ως το στάδιο της ανάπαυσης και της ψυχοθεραπείας. Γι' αυτό θα σας πω δύο λόγια περισσότερα, εμβαθύνοντας περαιτέρω σε ιδέες που υπάρχουν στο βιβλίο. Η ανάπαυση λοιπόν, ξεκούραση και η ψυχοθεραπεία. Βλέπω το σύμπτωμα το ψυχιατρικό, επομένως και την κρίση η οποία καταδάει η ασθένεια, ένα μελαγχολικό σύνδρομο το οποίο προκύπτει από ένα burnout και από μια εξουθένωση, σαν μια ευκαιρία η οποία μαρτυρά τις αδυναμίες, τις δυσκολίες και τις ανεπάρκειες του προσώπου σε σχέση με τη ζωή του ή σε σχέση με την αποστολή του. Ό,τι αυτή είναι αποστολή. Η αποστολή μπορεί να είναι ιερατική αποστολή, αλλά άμα ένας έγαμος ιερέας είναι και πατρότητα. Άμα είναι έγαμος ιερέας είναι και το ζευγάρι. Είναι το ζευγάρι το ιερατικό. Αυτό που έγινε μία αναφορά προηγουμένως, έγινε μία αναφορά στην πρεσβυτέρα, έγινε μία αναφορά προηγουμένως στην γυναίκα του ιερέα. Αυτά σημαίνουν επίπεδα τα οποία καταραίουν σε αυτές τις περιπτώσεις. Οι επειδή έχουν καταρρεύσει από καιρό και δεν έχει δοθεί κατάλληλη σημασία, γι' αυτό ο συγγραφέας τονίζει πόσο σημαντικό είναι να βγει κανείς από την άρνηση και να παραδεχθεί ότι πράγματι υπάρχει πρόβλημα. Και επομένως να αρχίσει να αναζητά βοήθεια. Λοιπόν, εδώ σε αυτό το σημείο θέλω να σας πω ότι υπάρχει ένα μυστικό. Αυτό εγώ κατάλαβα από τη δική μου δουλειά στην ψυχανάλυση. Και το καταθέτω εδώ στους πνευματικούς πατέρες να το έχουν στο νου τους ή να το ψάξουν, να δουν αν πράγματι υπάρχει. Αλλά εγώ έχω αυτή την πέρα και την μαρτυρώ αυτή την πείρα. Πολλές φορές αυτή η αποδιοργάνωση του εαυτού οφείλεται σε μία κεντρική ενοχή, η οποία δεν έχει σχέση μόνο με σεξουαλικές επιθυμίες και αδιέξοδα που έχουν σχέση, άκουσα προηγουμένως και τη λέξη λιπόδιο κάπου ακούστηκε, γιατί τη χρησιμοποιεί ο συγγραφέας στο βιβλίο του και έτσι λίγο η ψυχανάλυση, ας πούμε, μπαίνει μέσα σε αυτή τη γενικότερη προβληματική. Αλλά είναι το κεντρικό θέμα ότι στο ασυνείδητο του υποκειμένου, λόγω της ματέωσης και της ανεπάρκειας, γι' αυτό σας έφερα την ιστορία εκείνη από το γεροντικό, αρχίζει αυτό να θυμώνει και να βρίζει δεούς και δαίμονες. Πού έπαιξα, με ποιον τρελό, τι γίνεται εδώ. Ουσιαστικά δηλαδή, μυστικά μέσα στην ψυχή του έχει καθαρίσει και το Θεό, έχει καθαρίσει τον ηγούμενο, έχει καθαρίσει την αποστολή. Υπάρχει ένας μυστικός ασυνείδητος φόνος. Ένας φαντασιακός φόνος. Ο οποίος φόνος του ασυνείδητο, ξέρετε, όταν γενικεύεται, παίρνει τα πρόσωπα της αγάπης μας. Παίρνει μάνα, γυναίκα, παιδιά. Παίρνει δηλαδή τον φόνο του αθώου. Και αυτό συνεπάγεται ενοχές. Δεν υπάρχει έγκλημα ανοιχτό εξωτερικό. Γιατί νομίζετε όταν ένας ερωτευμένος άντρας τον εγκαταλείπει η αγάπη του ή για να είναι συνεπής με τον πατέρα του και τη μάνα του, η οποία δεν θέλει την αγάπη, πώς έγινε με τον Ρωμαίο και τη Ιουλιέτα, η πρόταση η οποία βγαίνει είναι θάνατος. Γιατί βγαίνει ο θάνατος στη μέση? Δηλαδή, όταν μυστικά στην καρδιά καταστρέφεται το αντικείμενο της αγάπης,
έρχεται απελπισία και αδιέξοδο. Δηλαδή, κατά έναν τρόπο, υπάρχει ένας νεκρός ψυχικά άνθρωπος, ο οποίος το αίτημα για να βγει από το burnout είναι του πώς θα βρεθεί ένας τρόπος να αναστηθεί. Όχι θεωρητικά πώς γίνεται, αλλά να γίνει μεταμόρφωση του εαυτού του και από κατάσταση νεκρότητας να περάσει σε κατάσταση ανάστασης, δηλαδή υγείας. Λοιπόν, αυτό είναι εξαιρετικά πολύπλοκο θέμα. Είναι εύκολο να λέγεται αυτό υποσημαίνεται στο θέμα με το σαγκάρι. Βλέπετε στον πίνακα αυτό τους θανάτους δεξιά-αριστερά και βλέπουμε την λευκή σταύρωση και θυμόμαστε το θέμα της συγχώρεσης, γιατί ο δρόμος για να βγει κανείς και να γυρίσει στην κανονική ζωή είναι πώς θα βρει άκρη με τον εχθρό, πώς θα σταματήσει να παρανοεί, να εχθρεύεται και να μισεί και να θεί στην καρδιά γαλήνη και αγάπη. Πώς θα γίνει αυτό το θέμα. Γι' αυτό πιστεύω ότι από αυτά που ξέρουμε σήμερα και καταλαβαίνουμε, γιατί ο άνθρωπος είναι μεγάλο μυστήριο και μεγάλο αδιέξοδο και η επιστήμη, μπορώ να το καταθέσω εδώ από την πείρα που έχω και όσο ξέρω δεν έχει λύσει όλα τα προβλήματα της ανθρώπινης προσωπικότητας και της ανδρικής και της γυναικείας, ούτε έχει λύσει όλα τα προβλήματα του κοινωνικού σώματος. Λοιπόν, βρισκόμαστε σε έναν χώρο που έχουμε ακόμα πάρα πολλά να μάθουμε, αλλά κάποια πράγματα έχουμε μάθει. Και αυτό είναι το αίτημα του ανθρώπου που βρίσκεται σε αυτή την κατάσταση. Επομένως, μία σύνθετη πρόταση, η οποία θα ελάβει υπόψη σε αυτά τα στοιχεία, δηλαδή του έρωτα, του θανάτου και των καταστροφών στο εσωτερικό ψυχικό τοπίο, θα μπορούσε να βοηθήσει αυτούς τους ανθρώπους να επιστρέψουν και να θεωρηθεί αυτό σαν ένα μεταβατικό στάδιο εξέλιξης, όπου από αυτό βγαίνει κανείς πιο δυνατός. Επιστρέφοντας ο Οδυσσέας από τον Άδη, έχοντας βρει τον Τηρεσία και έχοντας πενθήσει και αποχαιρετήσει τη μάνα του, η οποία του είπε: παιδί μου, εγώ τώρα ξέρεις, είμαι ένας αέρας κοπανιστός. Φύγε να πας στη γυναίκα σου η οποία σε περιμένει. Ακούστε τι βρίσκει ο ποιητής να βάλει σε ένα μυστικό διάλογο. Γιατί το κεντρικό δράμα του ανθρώπου που παθαίνει burnout είναι ότι παλιδρομεί σε μια παιδική ηλικία και ξαναγυρίζει και εμπλέκεται με την παθογένεια και την παθολογία της πατρικής του οικογένειας. Και αποκόπτεται από την πραγματικότητα. Μπορεί λοιπόν τώρα να σας περάσω περισσότερο, περνάω στην πρόταση. Αυτά είναι δύσκολα πράγματα, δεν είναι εύκολα. Τα φάρμακα συμπτωματικά θεραπεύουν την κατάσταση, αλλά η δυναμία και το χτύπημα της καρδιάς υπάρχει και χρειάζεται μια εργασία πάθους για να μπορεί αυτό να γίνει. Νομίζω λοιπόν, κι άλλα πολλά υπάρχουν. Απλώς αυτά είναι τα σημεία που διάλεξα για απλώς να τα θίξω. Η πρόταση είναι ότι νομίζω μακαριότατε ότι είναι καιρός να συστήσει η Εκκλησία της Ελλάδος, όπως έφτιαξε αυτό το καταπληκτικό πράγμα, το Ίδρυμα Επιμόρφωσης Κληρικών, μέριμνας και επιμόρφωσης κληρικών, να φτιάξει ένα Ίδρυμα Ποιηματικής Μέριμνας Κληρικών. Ίδρυμα Ποιηματικής Μέριμνας Κληρικών, με ιδιαίτερη έμφαση στην στήριξη της ιερατικής οικογένειας. Με ιδιαίτερη στήριξη, ό,τι αυτό σημαίνει. Νομίζω ότι υπάρχουν οι προϋποθέσεις αυτή τη στιγμή στη χώρα μας, ώστε αυτό το θέμα, λέω προϋποθέσεις σε ανθρώπους οι οποίοι θα μπορούν να σηκώσουν το βάρος αυτής της υπηρεσίας. Όχι οι οικονομικές και οργανωτικές, αυτό είναι το εύκολο μέρος. Αλλά νομίζω ότι υπάρχουν προϋποθέσεις αυτή τη στιγμή. Ήδη ένα τέτοιο πείραμα, όπως ξέρετε, έχει γίνει στην Ορθόδοξη Αρχιεπισκοπή της Αμερικής, έχει δημιουργηθεί ένας τέτοιος θεσμός, ο οποίος εστιάζει. Δεν χρειάζεται δηλαδή να φτάσει η ιερατική οικογένεια σε τέτοιο βαθμό διάλυσης, ώστε τότε να ξεκινήσουμε και να ξεκινήσουμε. Πρέπει, όπως πολύ ωραία λέει ο Σεβασμιότατος, να αρχίσουμε από πρόληψη και επίσης να αρχίσουμε και από θεραπεία εκεί που αυτό χρειάζεται να γίνει. Αυτή είναι η πρότασή μου και με αυτόν τον πρώτο τρόπο πάλι σας ευχαριστώ για την προσοχή σας και ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση.